χαρούμενοι, πάρα πολύ ακριβείς. Μπράβο σας. Είναι από τα πιο ευχάριστα ζευγάρια. Πολύ ευχάριστο ζευγάρι. Μπράβο σας. Μαριέτα, Μου άρεσαν. θέλω να πας σε ένα πάρτι μαζί με τον Αργύρι. Θα με συνοδεύσεις. Γιατί Εγώ ο θα σε Αργύρης συνοδέψω. χορεύει. Δεν ξέρω αν θα περάσεις καλά όμως. Θα με πατάς. Δεν χορεύω εγώ. Γι' αυτό το λέει, Καθόλου. επίτηδες το κάνει. Ποτέ. Χορεύω, ξέρω να χορεύω. Έχω χορέψει στη δουλειά πολλές φορές. Πραγματικά στη σκηνή πάνω δεν έχω κανένα πρόβλημα. Όταν είμαι σε κλαμπ, σε πάρτι, οτιδήποτε, δεν έχω ντραπεί στη ζωή μου περισσότερο. Υπάρχει όμως ένας χορός, και θέλω να το πω, που τον αγαπάει και τον χορεύει που και που. Και είναι, δεν θα το πιστέψετε, τα νησιώτικα. Δώστε νησιώτικο στον Αργύρι και πάρτε με την ψυχή. Δηλαδή, είναι τρομερό. Και άλλο χώρο να του βάλεις, νησιώτικο θα χορέψει ο Αργύρης. Και να βάλεις νησιώτικο θα το δεις. Έλα Αργύρη, έλα. Μαζί, είδε το βάλω. Έλα Αργύρη. Είναι μια φιγούρα όλο αυτό. Δείξε Αργύρη, πάμε μαζί. Έλα. Έλα. Έλα Μαριέτα. Το πας γρήγορα ρε Αργύρη. Έλα Αργύρη. Μπράβο Αργύρη. Έλα και το αντικριστό. Πού πας? Πού πας? Έλα να χαρεί ο καθηγητής μου. Έλα. Έτσι. Μπράβο παιδιά. Χαμός. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είδατε τι σας έλεγα. Κάνουμε και εμείς το παιδάκι.